Είμαι ο κατασκευαστής αυτής της πόλης. Η δουλειά μου είναι να κοιτάζω τα προβλήματα που υπάρχουν εδώ. Είδα ένα. Ένας άνθρωπος ένας πολίτης πάρκαρε στο πάρκινγκ αναπήρων και δεν είναι ανάπηρος. Θα καλέσω τώρα τον συνάδελφο μας, τον Γιάννη, να μας μιλήσει. Είμαι ο Σοκράτης, 9 χρονών και είμαι αρχηγός της αστυνομίας και παρατηρώ από τον πύργο ελέγχου αν συμβεί κάτι παράνομο. Γεια σας, είμαι ο Παναγιώτης Πιέρου και είμαι 9 χρονών και η δουλειά μου είναι να είμαι ο αστυνομικός του σούπερ μάρκετ για να δούμε αν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Βρήκαμε ένα πρόβλημα ότι ένας πολίτης πάρκαρε στο πάρκινγκ αναπήρων και πήγα να δω τι έγινε. Είμαι ο Παντελής, είμαι 8,5 χρονών, είμαι οδηγός του forklift και με κάλεσε η αστυνομία να έρθω να πάρω έναν αυτοκίνητο που πάρκαρε παράνομα το πάρκινγκ αναπήρων για να το μεταφέρω λίγο πιο δικά. Είμαι 7 χρονών και πάρκαρε παράνομα στο πάρκινγκ αναπήρων και τώρα θα πληρώσω. Τώρα θα σας παρουσιάσουμε τον προγραμματισμό. Έβαλαμε ταχύτητα 8, δεν έβαλαμε τώρα σταματά, δεν έβαλαμε του loop, μετά έβαλαμε το μήνυμα, μετά έβαλαμε το αισθητήρα κίνησης, μετά έβαλαμε το γραμματοκιβώτιο 0, μετά να σταματήσει, μετά γραμματοκιβώτιο 3, και μετά να πάει αριστερά, και μετά μήνυμα 9 και μετά να πάει δεξιά. Τώρα της μοτοσυκλέτας. Έβαλαμε loop, κίτρινη κλεψίδρα, ταχύτητα 3, να πάει αριστερά, πράσινη κλεψίδρα 1, τέλος.